Sbarro μαζί με την Peugeot για το Paros Beach Hoops, το οποίο δημιουργήθηκε για να συνδυάσει τον αθλητισμό με την κοινωνική προσφορά, διότι χρήματα θα διατεθούν για τη δημιουργία μονάδας αιμοκάθαρσης στο νησί. Αν μπορούσαμε να περιγράψουμε αυτό το event με μία λέξη, ποια θα ήταν αυτή? Εντάξει, είναι τόσο καλός σκοπός που θα έλεγα μια υπέροχη πρωτοβουλία. Πώς παίζετε το Paros Beach Hoops? Προφανώς χωρίς παπούτσια. Κάθε παίκτης μπορεί να κάνει έως 2 βήματα, να πασάρει ή να σουτάρει και δεν μπορεί να κάνει τρίπλα. Νικήτρια είναι η ομάδα που θα φτάσει στους 21 πόντους και αν τελειώσει ο χρόνος, κερδίζει όποια ομάδα έχει βάλει τα περισσότερα καλάθια. Πόσος είναι ο χρόνος? 10 με 14 λεπτά. Είναι ιερός ο σκοπός. Περηφάνεια που καταφέραμε και μαζεύτηκαν αυτά τα χρήματα για να γίνει η μονάδα αιμοκάθαρσης στην Πάρο και να βοηθήσει όσες πολλές οικογένειες.